Είμαστε τα μαμούνια. Είμαστε τα μαμούνια. Κρίνουμε σήμερα ότι θα παίξει αύριο. Και το Google στα μαμούνια. Καταρχήν, Ναταλία, πες μου, το πρώτο πράγμα που σου κέντρισε το ενδιαφέρον μου είναι ότι γίνεται πόσο? 90 εκατοστά. Ωραία, γίνεται 90 εκατοστά αυτή η μπάλα, δηλαδή είναι λίγο τεράστια, ας πούμε. Αλλά εμείς θα τα καταφέρουμε. Επειδή είμαστε τα μαμούνια, θα δοκιμάσουμε να το κάνουμε λίγο πιο, έτσι, να το τραβήξουμε. 3 μέτρα. Να δούμε αν μπορεί καταρχήν να φτάσει στα 90 εκατοστά. 3 μέτρα. Επιμένω, θα το πάμε μέχρι εκεί. Άμα σκάσει όμως. Λοιπόν, δεν με νοιάζει. Ωραία, λοιπόν. 3 μέτρα. Google και unboxing. Λοιπόν, για να δούμε την μπάλα αυτή τη φοβερή. Να ανοίξω εδώ λίγο. Πρώτο πράγμα που να δούμε και είναι πάρα πολύ σημαντικό, μην προχωράς τόσο γρήγορα, περίμενε. Είναι οι οδηγίες χρήσεως. Λοιπόν, 4 πολύ απλές κινήσεις. Βάζουμε βαζελίνη με μια μπατονέτα, μπλα μπλα μπλα. Κρατάμε σφιχτά. Προσαρμόζουμε το στόμιο, την τρόπα την οποία έχει μέσα, όπως αναφέρει και εδώ. Και φουσκώνουμε έως 90 εκατοστά. Θα πάμε 3 μέτρα. Λοιπόν, θα τα καταφέρουμε νομίζω. Πάμε. Πάμε την μπάλα. Λοιπόν. Και έχουμε εδώ την τρόπα. Μισό λεπτάκι. Είναι εκπληκτική στιγμή. Παιδιά, φουσκώνει κι άλλο. Φουσκώσαμε την μπάλα, έχει πάει γύρω στα 1,5 μέτρο. Θα σταματήσουμε, να την επεξεργαστούμε, να τη δούμε. Ήδη υπέροχη, πρέπει να αρέσει πάρα πολύ. Πέτατε μου, θα σου πω. Πέτατε. Οποιαδήποτε τρύπα κι αν συμβεί, οποιοδήποτε ατύχημα κι αν συμβεί, με μια απλή ταινία. Την καλύπτουμε και δεν πρόκειται να πάθει τίποτα η μπάλα. Έτσι. Γεμίσαμε και την κόκκινη μπάλα. Και τη γεμίσαμε με τι? Με ήλιο! Είμαστε τα μαμούνια. Είμαστε τα μαμούνια και είμαστε στο Άλσος Βέικου με τη Google και ήρθαμε για να παίξουμε φυσικά. Και έξυπνα έχουμε και δεύτερη Google μαζί μας. Και τώρα θα το αναλάβει η Ναταλία εδώ από σύντομα. Γεια! Πήγε! Είναι τέλειο! Έχουμε ακούσει τα πιο καλά λόγια για την μπάλα. Θεωρώ πως δεν είναι τυχαίο που είναι παγκόσμια επιτυχία. Εγώ προσωπικά, αν με ρωτάτε δηλαδή, θα την επερνάει στην μπάλα. Το αγοράσω. Είναι πολύ διασκεδαστικό. Είμαι ο Βασίλης. Είμαι η Ναταλία. Είμαστε τα μαμούνια. Θα τα ξαναπούμε.